Αμμουλιανή. Είναι νησάκι στον κόλπο του Αγίου Όρους, απέναντι στην Τριβητή. Έχει έκταση περίπου 4,5 τετραγωνικά χιλιόμετρα και απέχει 120 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη. Μετά το 1925 έγινε τόπος εγκατάστασης μικρασιατών προσφύγων. Σήμερα έχει περίπου 529 μόνιμους κατοίκους, σύμφωνα με την απογραφή του 2011. Ο κεντρικός ναός είναι του Αγίου Νικολάου και χτίστηκε το 1865. Στο νησί λειτουργούν νηπιαγωγείο, δημοτικό σχολείο, ενώ υπάρχουν φαρμακείο, σούπερ μάρκετ κτλ. Αξιοθέατα εκτός από τις ωραίες παραλίες είναι ο παλιός ναός του Αγίου Νικολάου, περίπου 150 μέτρα από το λιμάνι, που αξίζει να τον επισκεφτείτε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε μια όμορφη βόλτα στις πανέμορφες παραλίες που σφίζουν από ζωή το καλοκαίρι. Παραλία Καραγάσια, στην βορειοδυτική πλευρά του νησιού. Πολύ ωραία νερά και έχει θαλάσσια παιδική χαρά. Για τα σκάφη βέβαια τώρα, το αγκυροβόλιο είναι πάρα πολύ ωραίο. Προστατεύεται από βόρειους, ανατολικούς και έως νοτιοδυτικούς ανέμους. Παραλία Αλικές, μια από τις πιο ωραίες παραλίες, πολυσύχναστη, με αρκετά beach bars και καντίνες. Συνήθως το απόγευμα φέρνει βέβαια λίγο κύμα, λόγω του ανοίγματος από τα δυτικά και νοτιοδυτικά. Στο βάθος βλέπουμε τη χώρα. Παραλία Δρένια. Μπορείτε να την επισκεφτείτε νοικιάζοντας ένα σκαφάκι από Αμμουλιανή είτε από Ουρανούπολη είτε με κάποιο καραβάκι από Ουρανούπολη. Δεν είμαι σίγουρος αν υπάρχει αντίστοιχο καραβάκι από Αμμουλιανή. Έχει δύο beach bar και έχει και θαλάσσια παιδική χαρά. Εδώ νερά είναι στάλινα. Λόγω του συμπλέγματος αυτού μαζεύει αρκετά νοικιάρικα σκαφάκια, μια και είναι και κοντά στην Ουρανούπολη. Παραλία Άγιος Γιώργιος. Ωραία παραλία με ριχά νερά. Έχει beach bars και η πρόσβαση είναι εύκολη. Τα πρωινά βέβαια μπορεί να συναντήσουμε λίγο κυματάκι. Δίπλα ακριβώς είναι η παραλία Μεγάλη Άμμος, μια από τις πιο πολυσύχναστες. Τη βλέπουμε στο βάθος. Αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, κάντε ένα like και ένα follow για μελλοντικά βιντεάκια.